Καλησπέρα. Στο παρακάτω βίντεο θα δούμε τη διαδικασία εγγραφής στην 1x2bet.gr και τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να παίξουμε μέσω της MoneySafe Card. Αρχικά λοιπόν μπαίνουμε στη ιστοσελίδα της moneysafecard.com και εφόσον έχουμε την επαναφορτιζόμενη προπληρωμένη κάρτα στα χέρια μας, πατάμε Register για να κάνουμε εγγραφή. Στο πεδίο που εμφανίζεται πατάμε το εγγραφείτε τώρα αν δεν έχετε λογαριασμό. Επιλέγουμε το ενεργοποίηση κάρτας, την πρώτη επιλογή. Γράφουμε τα 4 τελευταία ψηφία του αριθμού που υπάρχουν στο μπροστινό μέρος της κάρτας μας και το Client ID της κάρτας, ο οποίο είναι ο αριθμός που φαίνεται όπως και στο παράδειγμα εδώ πέρα σε αυτή την εικόνα. Αφού συμπληρώσουμε λοιπόν αυτά εδώ τα πεδία, στη συνέχεια θα μας βγάλει σε μία φόρμα στην οποία θα συμπληρώσουμε όλα τα στοιχεία μας κανονικά και θα μας αποσταλεί με SMS ένας κωδικός, τον οποίο το τοποθετούμε στο αντίστοιχο πεδίο που θα μας το ζητήσει. Με την ολοκλήρωση λοιπόν της εγγραφής μας αποστέλλεται επίσης με SMS και το PIN της κάρτας μας για να το χρησιμοποιήσουμε για οποιαδήποτε ανάληψη θέλουμε από όλα τα ATM που υπάρχουν. Για επιπλέον πληροφορίες μπορείτε να ενημερωθείτε από την ιστοσελίδα της moneysafecard.com, όπου αναγράφονται τα πάντα μέσα σχετικά με τους τρόπους χρήσης, τα όρια, τις χρεώσεις, σημεία πώλησης πάνω από 12.000 σημεία σε όλη την Ελλάδα, πώς αναβαθμίζουμε για να έχουμε μεγαλύτερα πεδία ανάληψης και δυνατότητες και άλλα πολλά.